Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε τι είναι μια γραμμή. Εγώ αυτά θα πω. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Άλεξ, είμαι ο σκύλος. Γνωρίσατε τη γατούλα, πώς λέγεσαι γατούλα? Δεν ξέρω το ονοματάκι μου. Μήπως λέγεσαι Τούλα η γατούλα? Α, Εγώ λέγομαι Άλεξ. Πού είσαι γατούλα, δεν σε βλέπουμε. εντάξει, θα με λένε έτσι. Τούλα. Ναι, γατούλα. Δεν πειράζει, αφού δεν ξέρω το ονοματάκι μου. Παιδιά, σήμερα θα μάθουμε τι είναι μια γραμμή και πώς να ζωγραφίζουμε μια γραμμή. Γραμμή. Ποιος ξέρει τι είναι μια γραμμή, εσείς ξέρετε? Ελάτε παιδιά, εμείς ξέρουμε, Ακούμε. εμείς. Α, ποιος ξέρει. Έχει, άλλα, γεια σας παιδιά. Ποιοι είστε εσείς? Δεν ξέρουμε επίσης τα ονόματα. Εσύ είσαι ο καφές και εσύ είσαι ο μουσταρδί. Είμαι κορίτσι. Α, sorry, ή μουσταρδί. Και εσύ είσαι, τι είσαι εσύ, κορίτσι αγόρι? Αγόρι. Α, εσύ είσαι αγόρι, εσύ είσαι ο καφές. Ο καφές. Και εσύ είσαι η μουσταρδί Εντάξει. ή η κίτρινη? Μουσταρδί είναι Α, η πιο πολύ. μουσταρδί. Αλλά... Α, οκ. Ξέρετε τι είναι η μουστάρδα, παιδιά? Μπορεί να μην έχετε φάει, αλλά εγώ... Τι μισό. Περίμενε, γιατί η μουστάρδα είναι ωραία, είναι από ένα φυτό. Και... Φυτό. Ναι, από ένα φυτό και το φτιάχνουν. Εντάξει, υπάρχουν καλές μουστάρδες, υπάρχουν όχι τόσο καλές. Τι κάνει? Αυτό τι κάνει, το ζυγίζει? Ναι, με ζυγίζει. Α, μια ζυγαριά είναι? Ναι. Για πόσο ζυγίζεις, για να δούμε. Εγώ είμαι πιο βαρύς πιστεύω, μπορώ να ανέβω? Ναι. Ναι, είμαι. Να δούμε τη γατούλα. Ναι. Που είναι πιο μικρή. Πολύ λίγο. Δεν έχει πολύ βάρος. Να δοκιμάσουμε κι εσύ. Ναι. Αυτό είναι βαρύ, σχεδόν σαν και εμένα. Φτάνει μέχρι τη γραμμή. Σχεδόν είναι σχεδόν κάθετο. Να το κάνουμε. Κάθετο είναι έτσι. Ναι, ίσιο. Τελείως ίσιο. Όχι. Ωραία, παιδιά, μια γραμμή είναι. Άμα έχουμε δύο σημεία και τα ενώνουμε, αυτό είναι ένα τμήμα και είναι ευθύγραμμο. Ευθύγραμμο τι σημαίνει? Όλο ευθεία. Κοιμήθηκα με την εξήγησή μου, μάλλον μίλησα πολύ. Ξυπνήστε παιδιά, ξυπνήστε. Τόσο ένα λεπτάκι ακόμα, δεν θέλω να πάω στο σχολείο. Αφού δεν θα πάτε σχολείο τώρα, παίζουμε εδώ. Εγώ ποτέ δεν κοιμήθηκα. Μα, χρειάζομαι ένα βιβλίο, μπορείτε να μου φέρετε? Ναι. Γιατί θέλουμε ένα βιβλίο? Γιατί θα ζωγραφίζουμε μία γραμμή. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Έχουμε και άλλα πράγματα για να ζωγραφίσουμε γραμμές. Ίσιες. Όπως? Με τι ζωγραφίζουμε ίσιες γραμμές? Στο σχολείο με το χάρακα. Έχεις κάποιο χάρακα? Όχι. Χάρακα. Τάβα το γατάκι. Φέρατε αυτό? Ναι. Το ξύλο? Με το ξύλο μπορούμε να κάνουμε κάποια γραμμή. Ευθεία. Ευθεία τι θα πει? Ότι δεν είναι καμπύλη. Και τι θα πει αυτό? Ότι καμπύλη είναι όταν είναι έτσι. Έτσι, αυτό είναι καμπυλωτό. Αυτό είναι καμπυλωτό. Και ευθεία είναι όταν πάει όλο έτσι. Έτσι. Τώρα θα κάνουμε μια ευθεία με αυτό. Γιατί αυτό... Σμπρώξ το γατάκι, φάει το. Ευχαριστούμε. Φέρτε το εδώ πάνω. Πάμε. Ωραία. Επειδή αυτή η άκρη, βλέπετε παιδιά, αυτή η άκρη είναι όλο μια ευθεία. Τι έχει πάθει η φωνή σου κι αλλάζει? Ναι, αλλάζει. Μήπως χρειάζεται να πιεις ένα τσαγάκι? Παρακαλώ, φέρτε μου ένα τσαγάκι, άμα μπορείτε. Να το πιω
να στρώσει η φωνή μου. Εντάξει. Για να πιω. Ευχαριστώ. Τώρα ναι, μετά από το τσαγάκι έστρωσε η φωνή μου. Οκ, πάμε να κάνουμε μια ευθεία γραμμή. Μπορείτε, παιδάκια, να μου κρατήσετε αυτό σταθερό? Οπωσδήποτε. Και εσύ με το χεράκι σου. Όλο το χεράκι. Οκ, άμα κάνουμε... Ναι, κρατάτε. Άμα κάνουμε έτσι... Όλα, έτσι, γιατί δεν θα κουνήσει. Κάνουμε έτσι. Για να δούμε. Αρκετά ευθεία. Μου αρέσει. Αυτό, παιδιά, είναι ένα τμήμα, ένα ευθύγραμμο τμήμα. Δηλαδή μια γραμμή. Οπότε σήμερα μάθαμε τι είναι η γραμμή. Αυτό είναι μια γραμμή. Και μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Παίρνετε ένα βιβλιαράκι. Μπορείτε να μου φέρετε ένα βιβλιαράκι, παρακαλώ? Λέω να μην φέρουμε βιβλιαράκια, επειδή μπορεί να λερωθούν έτσι. Αλλά αυτό, παράδειγμα, κάτι τέτοιο. Ναι. Γιατί όλοι έχουμε στο σπίτι. Οπότε το κρατάμε δυνατά με το ένα χέρι. Μπορείτε να με βοηθήσετε να κρατάτε δυνατά με το ένα χέρι. Και τότε κάνουμε με το μολύβι έτσι. Ναι, αλλά μπορεί να λερωθεί έτσι το βιβλίο. Δεν είναι πολύ έξυπνο. Έχει και ένα δίκιο. Εντάξει, ψάχνουμε οτιδήποτε φαίνεται ευθεία και μπορούμε να ζωγραφίσουμε μια ευθεία γραμμή. Ένα ευθύγραμμο τμήμα. Έτσι λέγεται στα μαθηματικά. Ευθύγραμμο, δηλαδή μια ευθεία, ευθύγραμμο τμήμα, ένα κομμάτι. Γιατί η ευθεία συνεχίζει για πάντα, δεν τελειώνει ποτέ. Αυτή είναι η ευθεία. Τι κάνετε? Θα παίξουμε κάτι τώρα? Ναι, με το μπαλόνι. Ναι, φέρε το μπαλόνι, Ναι. Μου αρέσει να παίξουμε το μπαλόνι. Δεν πρέπει να κουμπίσει το δάπεδο. Ναι. Απλά να ξέρετε, δεν είναι μικρό, είναι γιγάντιο. Wow, είναι τεράστιο. Πώς θα παίξουμε? Έχω μια ιδέα. Για, πώς να κάνουμε τώρα? Για να δούμε τι ιδέα έχει. Το κρατάτε όλοι μαζί. Για πάρε ένα για να παίξουμε και οι δύο, έλα. Πάρε ένα και χτυπάμε. Πάμε. Με το ένα, με το δύο, με το τρία. Πού έφυγε? Ψηλά πρέπει να μείνει. Εσύ. Δεν το βλέπουμε. Εδώ στην κάμερα. Ναι, sorry, μου έπεσα αλλού. Να το. Ψηλά πρέπει να μείνει. Όχι, πάμε να το σμπρώξουμε. Περίμενε. Πάμε να το σμπρώξουμε έτσι. Σαν να παίξουμε μπάλα. Αλλά να μείνει εδώ, να μην φύγει. Στο κάδι. Παιδιά, εσύ ξέρετε να παίζετε. Έβαλα γκολ. Με τα μπαλόνια. Έβαλα γκολ. Οκ, προσπαθώ να βάλω γκολ. Γκολ! Που κάνανε γκολ. Σειρά, έτσι και πού και πού. Όχι, εγώ. Έφυγε. Κουράστηκα, παιδιά. Βγήκαμε ισοπαλία, 1-1. Ευχαριστούμε, παιδιά, σας αγαπάμε. Φιλάκια. Έλα να χαιρετήσετε τα παιδάκια. Γεια. Έναν. Η Τούλα, η γατούλα. Πού είναι? Γεια σας, παιδιά. Μουσταρδίγια. Γεια. Ο καφές. Γεια.